Γεια σας! Να είμαστε του The Balloon Point και πάλι. Καλώς ήρθατε. Ξεκινάμε λοιπόν ένα καινούριο βίντεο. Σας ευχαριστούμε πολύ που είσαστε εδώ. Εάν δεν έχετε κάνει ακόμη εγγραφή, κάντε τη τώρα και ενεργοποιήστε και το καμπανάκι για να παίρνετε ενημερώσεις για καινούργια βίντεο. Τα υλικά μας φυσικά είναι και πάλι από τη EuroIn. Άλλη μια φορά ένα μεγάλο ευχαριστώ. Σήμερα θα φτιάξουμε μια συνθεσούλα για νεογέννητο κοριτσάκι. Έχουμε φτιάξει ένα κεφάλι, σαν αυτό που κάναμε στο βίντεο 23, και πάμε να του κάνουμε φορεματάκι. Μπαλόνια 260 κατασκευής. Φουσκάλα. Δένω επάνω στη φουσκάλα το δεύτερο μπαλόνι. Και κάνω μία φουσκάλα στο δεύτερο μπαλόνι ίδια με την πρώτη. Και δένω επάνω στο πρώτο μπαλόνι. Αυτή είναι η αρχή μας. Τσιμπητές και στα δύο σημεία. Και τώρα το φορεματάκι θέλω να γίνει τρίγωνο, καμπάνα προς τα κάτω, μέχρι εκεί, κάπου τόσο. Άρα λοιπόν σε κάθε επόμενη σειρά θα μεγαλώνω τη φουσκάλα μου για να φαρδένει το ρουχαλάκι. Κάνω μία πολύ μικρή φουσκάλα και μία δεύτερη φουσκάλα 2 δάχτυλο μεγαλύτερη από την πρώτη. Την κρατάω. Παίρνω το άλλο μπαλόνι. Μία πολύ μικρή φουσκάλα και μία φουσκάλα όση και η δεύτερη μεγαλύτερη που έκανα. Σταυρώνω και περιστρέφω και κάναμε αυτό. Συνεχίζω μία πολύ μικρή φουσκάλα μεγαλύτερη επόμενη σειρά, το δεύτερο μπαλόνι, μία πολύ μικρή φουσκάλα περιστρέφω μία ίδια βάζω εδώ και αυτά τα δύο τα περιστρέφω και έχω δημιουργήσει την τρίτη σειρά. Συνεχίζω. Το ίδιο πράγμα μέχρι να τελειώσω το φόρεμα. Επόμενη σειρά, μεγάλη φουσκάλα
Και συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο μέχρι να τελειώσω το φορεματάκι. Ωραία. Έτοιμο το φορεματάκι. Στερεώνω τις άκρες. Λοιπόν, πάμε να ενώσουμε το κεφάλι με τα πόδια. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα μπαλόνι κατασκευής να δέσουμε το λαιμό εδώ. Θα το περάσουμε μέσα από το λαιμό, από το φόρεμα. Τώρα, τα πόδια. Έχουμε δέσει δύο μπαλόνια 2,60. Τα δένουμε και αυτά με το μπαλόνι κατασκευής που έχουμε φέρει από το λαιμό. Για να μην είναι ανοιχτά τα πόδια και φαίνεται άσχημα, θα πάρω ένα μπαλόνι κατασκευής που θα τα δέσω ελαφρά μεταξύ τους. Έτσι, τώρα καλύτερα.
Πάμε να φτιάξουμε τα πατουσάκια τους. Τώρα και πατσάκια. Τα ποδαράκια της είναι έτοιμα. Πάμε να φτιάξουμε τα χεράκια της. $2.60 μπαλόνι στην GBT εδώ. Τα χεράκια είναι συνήθως όσο είναι φούστα. Τρεις τσιμπητές. Το ένα χεράκι είναι έτοιμο. Πάμε να κάνουμε το άλλο. Το GBT. Θα τη βάλουμε λοιπόν την κοπελιά μας να κάτσει πάνω στο φεγγάρι. Εδώ, να αγκαλιάσει το φεγγάρι.
Νάτι. Πρωτότυπη κατασκευή για gender reveal, για baby shower, για πρώτα γενέθλια, φυσικά για γέννηση. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Κάντε μας like αν σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας σε αυτό το βίντεο. Ευχαριστούμε και τη Euroin για τα πολύ ωραία υλικά. Θυμηθείτε να μας στέλνετε σχόλια και παρατηρήσεις. Θυμηθείτε να μας κάνετε like. Θυμηθείτε εγγραφή αν δεν την έχετε κάνει ήδη. Ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη. Γεια σας.